Γεια σας, είμαι ο Γιάννης και σε αυτό το βίντεο θα μάθουμε να κάνουμε μπάνιχο μπάσκετ. Στην αρχή θέλει να ξέρετε μπάνιχο, αλλά σε κανονικό σημείο, μην το κάνετε πολύ ψηλό γιατί δεν θα σας βγει, ούτε πολύ χαμηλό γιατί πάλι δεν θα σας βγει. Σε ένα απλό κανονικό σημείο, ώστε να έχετε χρόνο. Στην αρχή θα το μάθετε μισό, έτσι. Μετά μπορείτε να το μάθετε και έτσι καλύτερα για το χέρι. Γιατί όχι. Και μετά, εντάξει, όταν έχει συνηθίσει καλά το χέρι σας, μπορείτε να το κάνετε, να ανεβείτε πάνω στο ποδήλατο. Μπορείτε να το κάνετε με manual, έτσι δηλαδή. Μοτό. Έτσι. Αλλά μπορείτε και με έναν άλλο τρόπο, ο οποίος βάζετε το πόδι σας στην πατούρα και το άλλο στο πετάλι και το κάνετε. Έτσι. Καταλάβατε. Λοιπόν, μετά, όταν τα μάθετε αυτά καλά, όμως πολύ καλά, κάνετε γρήγορα, θα το μάθετε και με μπάνιχο. Εντάξει, μπάνιχο τόσο καλά είναι για μισό. Λοιπόν, κοιτάξτε. Σηκώνετε και πετάτε. Σηκώνετε και πετάτε. Πολύ εύκολα. Κοιτάξτε. Αυτό είναι πολύ εύκολο. Μόλις προπονείς αυτό πολύ καλά, ώστε να το πιάνετε ωραία, μετά θα το κάνετε και ολόκληρο. Αλλά πάλι με τον ίδιο τρόπο. Κάτω, με το χέρι που το πετάτε, εγώ το πετάω με το δεξί. Κάτω. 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 Μετά με manual λίγο, για να συνηθίσει πιο καλά το χέρι. Μπλε. Και μετά με το κανονικό το manual και με το πατινιτούρο. Έτσι. Και έτσι. Και μόλις είστε έτοιμοι, και από αυτό πάλι, το κάνετε με μπάνιχο. Αλλά εδώ, τώρα, με μπάνιχο, δεν θέλει όσο το half, μισό δηλαδή, θέλει λίγο παραπάνω. Δηλαδή μπαμ και κάτω. Θα σηκώσετε και μόλις σας μέρετε το σβουράτε, να το αποσγειωθείτε, το πιάνετε μετά όλο το χέρι σας και αυτό. Να, δηλαδή, έτσι. Λοιπόν, αυτό και μετά το δεξί έρχεται και κουμπώνει. Πάμε να το δούμε και αυτό στην πράξη. Ναι, αυτό ήταν το μπάνιχο μπάσκετ. Μην περιμένετε να σας βγει με την πρώτη, δηλαδή κάνετε το half, τελειώνετε και μετά μπαμ το σβουράτε και το πιάνετε. Το πιο σίγουρο είναι ότι δεν θα σας βγει. Θέλει πολλή προπόνηση, συνέχεια, να συνηθίσει το χέρι και καλά και μόλις είστε έτοιμοι, το κάνετε, μπαμ, το πιάνετε και αυτό. Άμα μένετε σε ράμπες, γιατί ακόμα είναι στο Βόλο δεν έχουμε ράμπες εδώ, άμα μένετε σε ράμπες, παραδείγματος χάρη στη Λάρισα, μπορείτε να το μάθετε και εκεί, είναι πολύ πιο εύκολο από το πάτωμα. Και αυτό είναι το μπάνιχο μπάσκετ. Γεια σας.